περιορίζονται αισθητά οι υψηλές θερμοκρασίες στη χώρα μας, κυρίως από αύριο Τρίτη, με τις μέγιστες τιμές να φτάνουν στα ανατολικά ηπειρωτικά τους 35 με 37 βαθμούς Κελσίου, ενώ στην υπόλοιπη χώρα δεν θα ξεπερνάν τους 34 βαθμούς. Έτσι, σε σχέση με τις ημέρες του καύσωνα που προηγήθηκαν, η πτώση αγγίζει τους 8 με 9 βαθμούς. Μικρή περαιτέρω πτώση, 1 με 2 βαθμούς, αναμένουμε τις επόμενες ημέρες. Παράλληλα, τα συστήματα κακοκαιρίας που πλήττουν την κεντρική Ευρώπη, την Ιταλία και μεγάλο μέρος των Βαλκανίων θα επηρεάσουν και τη χώρα μας, αρχίζοντας από αύριο Τρίτη τις πρωινές ώρες στο Βόρειο Ιόνιο και τα δυτικά ηπειρωτικά με νεφώσεις και τοπικές βροχές. Βαθμιαία νεφώσεις θα αναπτυχθούν και στα υπόλοιπα κεντρικά και βόρεια ηπειρωτικά και είναι πιθανό να εκδηλωθούν πρόσκαιροι όμβροι τις απογευματινές ώρες στα δυτικά και βόρεια. Την Τετάρτη, ο καιρός θα είναι γενικά έθριος με λίγες τοπικές μπόρες στα ορεινά ηπειρωτικά, όμως από αργά το βράδυ της Τετάρτης, ξημερώματα Πέμπτης και σχεδόν ολόκληρη την Πέμπτη, περιμένουμε κακοκαιρία με βροχές και σποραδικές καταιγίδες, πιθανώς κατά τόπους ισχυρές, αρχικά στα βόρεια και βαθμιαία και στα κεντρικά ηπειρωτικά, καθώς και στις σποράδες στην Εύβοια και τμήματα της Αττικής. Ο άστατος καιρός θα συνεχιστεί κατά τόπους και την Παρασκευή, ενώ βελτίωση περιμένουμε από το Σάββατο. Για τη συνέχεια, η τάση του καιρού δείχνει ένα ακόμα γρήγορα πέρασμα μιας σχετικά γενικευμένης κακοκαιρίας έως και το 15 Αύγουστο, ενώ θερμοκρασιακά θα κινηθούμε κοντά στα κανονικά για την εποχή επίπεδα. Δείτε στο παρόν βίντεο, στους χάρτες βροχόπτωσης, τις περιοχές όπου αναμένεται να εκδηλωθούν βροχές και καταιγίδες, καθώς και την αναλυτική εξέλιξη της θερμοκρασίας και του ανέμου. Τέλος, θα θέλαμε να σας υπενθυμίσουμε ότι αν δεν έχετε κάνει ακόμα εγγραφή στο κανάλι μας, μπορείτε τώρα να πατήσετε το κουμπί εγγραφή, ώστε να βοηθήσετε την προσπάθειά μας. Να έχετε μια καλή εβδομάδα με υγεία και χαρές.